Αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί και αδελφές, καλώς ήρθατε πάλι στο κανάλι μας. Στον σύγχρονο κόσμο μας, η τεχνολογία έχει γίνει αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς μας. Βασιζόμαστε στις συσκευές μας για επικοινωνία, ψυχαγωγία και πληροφόρηση. Ωστόσο, υπάρχουν φορές που πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και διακριτικοί, ειδικά όταν πρόκειται για τα μηνύματα που μεταδίδονται μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Σήμερα εξερευνούμε μια προειδοποίηση που μας καλεί να είμαστε προσεκτικοί και διακριτικοί, προτρέποντάς μας να απενεργοποιήσουμε όλες τις συσκευές μας, αν συναντήσουμε ένα συγκεκριμένο μήνυμα στην τηλεόραση. Ως Ορθόδοξοι Χριστιανοί, καλούμαστε να έχουμε επίγνωση των πνευματικών μαχών που μας περιβάλλουν. Ο κόσμος στον οποίο ζούμε είναι γεμάτος με διάφορες ιδεολογίες, απόψεις και πεποιθήσεις που μπορεί να μην ευθυγραμμίζονται με την πίστη μας. Είναι σημαντικό να φυλάμε την καρδιά και το μυαλό μας, φιλτράροντας τις πληροφορίες που βλέπουμε και διακρίνοντας τι είναι ωφέλιμο και αληθινό. Η προειδοποίηση να απενεργοποιήσουμε όλες τις συσκευές αν ακούσουμε ένα συγκεκριμένο μήνυμα στην τηλεόραση είναι μια έκκληση να προστατεύσουμε την ψυχή μας από βλαβερές επιρροές. Παρόλο που το συγκεκριμένο μήνυμα μπορεί να ποικίλει, είναι ζωτικής σημασίας να παραμείνουμε ενήμεροι για τους πιθανούς κινδύνους που μπορεί να προκύψουν από διαστρεβλωμένες αλήθειες, παραπλανητικές ιδεολογίες ή μηνύματα που έρχονται σε αντίθεση με τις χριστιανικές ορθόδοξες αξίες μας. Κλείνοντας τις συσκευές μας, δημιουργούμε έναν ιερό χώρο για ενδοσκόπηση, προσευχή και κοινωνία με τον Θεό. Μας επιτρέπει να αποστασιοποιηθούμε από το θόρυβο και τους περισπασμούς του κόσμου, επιτρέποντάς μας να επικεντρωθούμε σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία, τη σχέση μας με το Θείο. Καθώς αντιμετωπίζουμε διάφορα μηνύματα μέσω των μέσων ενημέρωσης, ας θυμόμαστε τα λόγια του Αποστόλου Παύλου στην επιστολή του προς τους Φιλιππισίους, κεφάλαιο 4, στίχος 8. «Τέλος, αδελφοί, ό,τι είναι αληθινό, ό,τι είναι ευγενές, ό,τι είναι δίκαιο, ό,τι είναι αγνό, ό,τι είναι ωραίο, ό,τι είναι αξιόλογο, ό,τι έχει καλή φήμη, αν υπάρχει κάποια αρετή και αν υπάρχει κάτι αξιέπαινο, σκεφτείτε αυτά τα πράγματα». Ας προσέχουμε το περιεχόμενο που καταναλώνουμε και τον αντίκτυπό του στην πνευματική μας ευημερία. Αν συναντήσουμε μηνύματα που έρχονται σε αντίθεση με την αλήθεια και τις διδασκαλίες της πίστης μας, ας έχουμε το θάρρος να απενεργοποιήσουμε τις συσκευές μας, αναζητώντας παρηγοριά, καθοδήγηση και αλήθεια στην αγκαλιά του στοργικού Θεού μας. Εν κατακλείδη, η προειδοποίηση να απενεργοποιούμε όλες τις συσκευές αν ακούσουμε ένα συγκεκριμένο μήνυμα στην τηλεόραση χρησιμεύει ως υπενθύμηση για εμάς να είμαστε σε εγρήγορση και να διακρίνουμε εν μέσω ενός κόσμου που καθοδηγείται από την τεχνολογία. Δίνοντας προτεραιότητα στην πνευματική μας ευημερία, μπορούμε να φυλάξουμε την καρδιά και το μυαλό μας, αναζητώντας την αλήθεια και την καθοδήγηση από τις ορθόδοξες παραδόσεις μας. Ας θυμόμαστε να κάνουμε προσευχή πάνω σε ό,τι είναι αληθινό, ευγενές, δίκαιο, αγνό, υπέροχο και αξιέπαινο και ας βρούμε παρηγοριά και δύναμη στην αγκαλιά του στοργικού Θεού μας. Αμήν.